όλοι οι ενήλικες ανεμβολίαστοι πολίτες εκτός από την εστίαση δεν θα εισέρχονται και σε άλλες κλειστές αίθουσες ούτε με την επίδειξη των τεστ. Mm-hmm. Δηλαδή σινεμά, θέατρα, μουσεία, γυμναστήρια, έτσι για παράδειγμα, είναι μια άμεση ενέργεια, όπως είπε ο Πρωθυπουργός, και μια έμεση προτροπή να εμβολιαστούν. Σε ό,τι έχει να κάνει με τις λειτουργίες στις εκκλησίες, ο Πρωθυπουργός είπε ότι οι πιστοί που δεν θα έχουν εμβολιαστεί θα πρέπει να προσκομίζουν αρνητικό εργαστηριακό τεστ, όπως αυτό ο Χρήσα προβλέπει και η εγκύκλειος της Ιεράς Συνόδου. Και μάλιστα το ακούσαμε σε όλους τους τόνους ότι θα πρέπει να τηρούνται και καλούνται πλέον η Εκκλησία να επιτηρεί τις λειτουργίες έτσι, πριν και μετά. Οπότε θα υπάρχει έλεγχος και στις εκκλησίες, Αντώνη, βεβαίως. Προφανώς θα κάνουν οι ιερείς τους ελέγχους, οι φορείς, γνωρίζουμε πώς θα γίνει το... Η κάθε ενορία, η κάθε εκκλησία θα πρέπει να ορίσει τους ανθρώπους πλέον που θα κάνουν εξονυχιστικούς ελέγχους, mm-hmm. ώστε αυτό που λέει και η εγκύκλειος της Ιεράς Συνόδου, και να ξέρετε θα έχουμε πάρα πολλούς ελέγχους, ήδη γίνονται, αλλά θα έχουμε πάρα πολλούς ελέγχους το επόμενο διάστημα, mm-hmm. διότι Χρήσα έχουμε επίπεδα ρεκόρ, και να το πούμε κιόλας, και στην Καστοριά έχουμε συνεχόμενα δεκάδες πλέον κρούσματα, έχουμε εκατοντάδες ενεργές μολύνσεις και μεγάλο πρόβλημα και στην Δυτική Μακεδονία αλλά και στην Καστοριά στο λεγόμενο σύστημα υγείας. Μάλιστα, τώρα θα δούμε και στη συνέχεια τα κρούσματα, τα οποία ήταν πάρα πολλά και σήμερα, θα δούμε στη συνέχεια πώς πάει η πορεία της... Η Καστοριά δίνει καθημερινά ρεκόρ νέων μολύνσεων. Λοιπόν, σε ό,τι έχει να κάνει με αυτά τα οποία ανακοινώθηκαν, έχουμε πιστοποιητικό εισόδου σε κλειστούς χώρους για εμβολιασμένους άνω των 60 ετών, πάβει να ισχύει από τους 7 μήνες και μετά. Δηλαδή 7 μήνες από την έκδοσή του, θα δοθεί δηλαδή ένας ακόμη μήνας το λεγόμενο περιθώριο για τον εμβολιασμό αυτών των ανθρώπων από τα 60 και πάνω με την τρίτη δόση, με την πάροδο του εξαμήνου. Στο δημόσιο, προσέξτε τώρα, είναι ένα τρίτο ζήτημα που έβαλε χθες και ανακοινώθηκε από την κυβέρνηση. Στον δημόσιο και ιδιωτικό τομέα επεκτείνεται το κυλιόμενο ωράριο, για να μπορέσουμε να αποφύγουμε τον συνωστισμό, οι 2 ώρες προσέλευσης και αποχώρησης, αλλά και ο πρόσθετος φόρτος, αν θέλεις, σε αυτές τις ώρες στα μέσα μαζικής μεταφοράς, κυρίως για τις μεγάλες περιοχές. Mm-hmm. Οι έλεγχοι θα συνεχιστούν, όπως είπε ο Πρωθυπουργός, ακόμη πιο εντατικά. Είπε μάλιστα χαρακτηριστικά, Χρήσα, ότι δεν υπάρχουν κορόιδα και έξυπνοι σε αυτή την εθνική μάχη. Θα πρέπει να μπουν πιο αποφασιστικά όλοι, αναλαμβάνοντας τις ευθύνες τους, το κράτος, η αυτοδιοίκηση, η επιστημονική φορείς, αλλά και οι επιμέρους επαγγελματικές ενώσεις. Ένα πέμπτο, βέβαια, με πολύ μεγάλη σημασία, ο ίδιος ανακοίνωσε ότι το Εθνικό Σύστημα Υγείας θα ενισχυθεί, θα αξιοποιηθούν ιδιωτικές μονάδες εντατικής θεραπείας και στις περιοχές μεγάλης πίεσης επιτάσσονται, και το ξέρουμε ήδη και στην Δυτική Μακεδονία, οι υπηρεσίες των ιδιωτών γιατρών. Και μάλιστα χαρακτηριστικά είπε ότι χθες υπέγραψε την πρώτη σχετική διάταξη. Mm-hmm. Σήμερα, Χρήσα, είχαμε μία εξειδίκευση από το Υπουργείο Υγείας, 3 στάδια, σε 3 στάδια. Η εξειδίκευση έχει να κάνει με τους χώρους που είναι προσβάσιμοι σε όλους, και αυτό πρέπει λίγο να το πούμε για να μην υπάρχει μπέρδεμα. Mm-hmm. Δηλαδή, οι χώροι που έχουν πρόσβαση οι πάντες είναι τα φαρμακεία, mm-hmm. και τα σούπερ μάρκετ. Και μαζί με την εκκλησία, αυτό που εξηγήσαμε. Έτσι. Και εκεί χρειάζεται το τεστ. Ναι, Αντώνη, γιατί βλέπαμε συνωστισμό. Που έχουν πρόσβαση όλοι, φαρμακεία και προμήθεια τροφίμων. Να το πω πιο γενικά, για να μην πηγαίνω μόνο σούπερ μάρκετ. Το δεύτερο βασικό κομμάτι, μόνο για εμβολιασμένους, είναι έλεγχο για τους ανεμβολίαστους, ή ανεμπόριο, χώροι εργασίας, χώροι λατρείας, κομμωτήρια, ανοιχτοί χώροι εστίασης. Στους χώρους εργασίας, όπως είπαμε πριν, κυλιόμενο πλέον ωράριο που θα ξεκινά από τις 7 μέχρι τις 9.30, ενώ έχουμε και αλλαγή ωραρίου στο ιανεμπόριο. Αρκετές αλλαγές, Αντώνη, αρκετές αλλαγές θα λέγαμε, έρχονται από Δευτέρα. Ναι. Πάρα πολλές. Κοίταξε, το κάνουν τώρα, είμαστε στα μέσα και κοντεύει να τελειώσει ο πρώτος-τελευταίος μήνας του 2021. Το πράγμα, να ξέρετε, σε όλη τη χώρα και σε πάρα πολλές ευρωπαϊκές φαίνεται να ξεφεύγει και προσπαθούν τη στιγμή αυτή να το περιορίσουν πριν να είναι πολύ αργά. Έχουμε πάρα πολλούς νεκρούς καθημερινά, έχουμε πάρα πολλούς ανθρώπους που νοσηλεύονται. Το 85-90% των ανθρώπων που μπαίνουν κάθε μέρα στα νοσοκομεία
και νοσηλεύονται είναι ανεμβολίαστοι. Αυτά είναι πλέον επίσημα στοιχεία, πάντοτε τα επίσημα στοιχεία. Από εκεί και πέρα δεν θα πρέπει κανείς τα στοιχεία, τους αριθμούς που είναι επίσημα και δεν μπορεί κανείς να κοροϊδεύει κανέναν, θα έλεγα αυτά να τα αμφισβητεί. Για το τρίτο κομμάτι, διασκέδαση σε κλειστούς χώρους, που θα είναι μόνο για εμβολιασμένους, κλειστούς χώρους εστίασης, να το επαναλάβουμε, θέατρα, σινεμά, μουσεία, εκθέσεις, συνέδρια και γυμναστήρια. Αυτοί λοιπόν είναι κλειστοί χώροι που μόνο οι εμβολιασμένοι μπορούν να μπουν. Δηλαδή σε αυτά που μόλις αναφέραμε, θέατρα, σινεμά, μουσεία, εκθέσεις, συνέδρια, γυμναστήρια και χώρους εστίασης εσωτερικούς, δεν μπορεί να μπει κανείς εάν δεν έχει κάνει το εμβόλιο. Και στα γήπεδα, Αντώνη, να το τονίσουμε και αυτό και, και τους φιλάθλους τηλεθεατές μας. Όπως βλέπουμε και τον πίνακα με μάσκα και έλεγχο COVID pass μπορούν να εισέλθουν στα γήπεδα οι φιλάθλοι. Είναι και αυτό σημαντικό να το σημειώσουμε. Σημαντικό να πούμε ότι τα καταστήματα λιανικού εμπορίου τις καθημερινές θα είναι ανοιχτά από τις 10 το πρωί μέχρι τις 9 για να αποφύγουμε τον συνωστισμό όπως ανακοίνωσαν σήμερα και ο Υπουργός αλλά και τα στελέχη από την Εθνική Αρχή Διαφάνειας κτλ. Αντώνη, με βάση τα νέα μέτρα τώρα που ανακοινώθηκαν, είπαμε, είναι ακόμα λίγο μέχρι να τα συνηθίσουμε, είναι διαφορετικά, ισχύουν σε κάθε τόπο και το λέω τόπο ενώ σε ένα κατάστημα λιανικού εμπορίου, σε ένα κατάστημα εστίας, σε ένα κομμωτήριο, πρέπει να τα συνηθίσουμε λίγο όλοι, να δούμε πώς λειτουργεί το όλο σύστημα. Ωστόσο, είχαμε δει με τα μέτρα που ανακοινώθηκαν για να μπουν σε ισχύ στις 6 Νοεμβρίου, υπήρχαν αντιδράσεις. Τώρα που είναι, θα λέγαμε, λίγο πιο σκληρά τα μέτρα για τον ανεμβολιαστό πληθυσμό. Λες να υπάρξουν και άλλες αντιδράσεις, ας πούμε, από τους ιδιοκτήτες των γυμναστηρίων, που πλέον δεν επιτρέπεται είσοδος στον ανεμβολιαστό πληθυσμό. Θα σου πω το εξής. Τη στιγμή αυτή η κυβέρνηση έχει να αντιμετωπίσει, έτσι, καθημερινά, αυτό που έχουν πει κάποιοι, ότι ένα χωριό εξαφανίζεται κάθε εβδομάδα. Πλέον υπάρχουν χωριά με κατοίκους 60-70 άτομα. Κάθε μέρα έχουμε 60-70 νεκρούς. Yeah. Έχουμε ανθρώπους που μπαίνουν στις ΜΕΘ. Όλα είναι σεβαστά, όλοι μας επηρεαζόμαστε, όλοι έχουμε τα αιτήματα, όλοι έχουμε τα ζητήματα. Αυτό που έχει γίνει πολύ ξεκάθαρο είναι ότι η κυβέρνηση το λέει ότι δεν πρόκειται, το λέει τώρα όμως, προσέξτε, δεν θα κλείσουμε. Παίρνουμε όλα τα μέτρα για να μπορέσουμε στο Εθνικό Σύστημα Υγείας να δώσουμε βάση και να ανταποκριθεί στη μεγάλη πίεση. Το είπε σήμερα και ο κύριος Πλεύρης, αλλά το λέει συνέχεια η κυβέρνηση. Mm-hmm. Δέχεται μεγάλη πίεση το σύστημα, αντέχει προς στιγμή. Φανταστείτε όμως ότι δέχεται πίεση με τα συγκεκριμένα νούμερα. Αυτά που βλέπουμε και εδώ στην περιοχή μας, π.χ. η Καστοριά, 43, 38, 40, 47 έχουμε. Έχουμε φτάσει σε έναν ημερήσιο δείκτη τρομακτικό, νούμερα ασύλληπτα. Άρα λοιπόν όλα αυτά, εφόσον δούμε οι επόμενες 10, 15, 20 μέρες ότι δίνουν τέτοια νούμερα, έτσι, δεν μπορώ να πιστέψω ότι θα μείνουμε μόνο σε αυτά. Εάν έχουμε, επαναλαμβάνω, τέτοια νούμερα καθημερινά στη χώρα, νομίζω ότι θα ληφθούν και καινούργια έκτακτα μέτρα. Μάλιστα, και ο πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου Καστοριάς, ο κ. Λάζαρος Παπαδόπουλος, ήταν προχθές στο δελτίο μας και τόνισε ότι τα κρούσματα θα αυξηθούν πολύ περισσότερο τις επόμενες μέρες. Θα δούμε τώρα μια ανηφόρα, Αντώνη, δυστυχώς δεν ξέρουμε πού είναι το τέρμα της, πραγματικά. Υπάρχουν τηλεφωνήματα, υπάρχουν άνθρωποι και από την περιοχή μας και από την Δυτική Μακεδονία. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι νοσηλεύονται, πηγαίνουν στο νοσοκομείο και το δικό μας και σε άλλα νοσοκομεία. Παραμένουν για αρκετές ώρες μέσα στα οχήματά τους, μπαίνουν, βγαίνουν, δεν υπάρχουν κρεβάτια. Δεν θα πω τη στιγμή αυτή ότι έχει καταρρεύσει το σύστημα. Προς Θεού δίνεται πολύ μεγάλη μάχη, το ξέρουμε αυτό. Όμως πρέπει να σεβαστούμε όλοι πλέον και τους ανθρώπους που βρίσκονται, αυτό που λέμε, στην πρώτη γραμμή. Τα πράγματα δεν είναι όπως ήταν πριν από έναν μήνα, διότι την στιγμή αυτή είτε εμβολιασμένοι, κυρίως οι ανεμβολίαστοι, που μπαίνουν κατά δεκάδες σε όλη την Ελλάδα. Σκεφτείτε ότι έχουμε κόσμο και αυτό που λέει η κυβέρνηση, να σας το πω και ακριβώς, ότι πάνω από το 85 όσων νοσηλεύονται στις ΜΕΘ ή χάνουν τη ζωή τους, είναι ανεμβολίαστοι. Λέει ο Υπουργός ότι οι κλίνες ΜΕΘ έχουν υπερδιπλασιαστεί, διατίθονται 12.000 άτομα προσωπικό, αυτά είπε σήμερα, και έχουμε τη στιγμή αυτή 85% που είναι ανεμβολίαστοι. Σκεφτείτε, και αυτό πρέπει όλοι μας πλέον, αναλαμβάνοντας ο καθένας ατομικά την ευθύνη, να σκεφτεί τι έχει μπροστά του, ότι υπάρχουν και πάρα πολλές άλλες περιπτώσεις που δεν έχουν να κάνουν με COVID. Να μπει ποιος και πού, πείτε μου, όταν έχουμε τόσο πολύ κόσμο, όταν έχουμε υπερδίαιο αυτό, όταν δεν μπορεί κανείς να μπει σε νοσοκομείο γιατί υπάρχουν COVID περιστατικά παντού, μέσα, έξω, δεξιά, σε πόρτες, σε παράθυρα, σε αυτοκίνητα, σε βανάκια, οπουδήποτε και να γυρίσεις στα μεγάλα νοσοκομεία
και σε άλλα περιφερειακά, βλέπεις παντού κόσμο να περιμένει να δει τι γίνεται. Άρα λοιπόν το πράγμα έχει γίνει πάρα πολύ δυσάρεστο. Γι' αυτό είπα πριν ότι ο καθένας ας αναλάβει την ευθύνη. Την στιγμή αυτή τα πράγματα είναι πολύ κρίσιμα, γιατί μιλάμε για ζωές ανθρώπων. Έτσι, Αντώνη, και μας είπες και προηγουμένως, ο Πρωθυπουργός είπε δεν υπάρχουν έξυπνοι και κορόιδα σε αυτή την πανδημία. Και είδαμε και στην σημερινή ενημέρωση από το Υπουργείο Υγείας, ο πρόεδρος της Εθνικής Αρχής Διαφάνειας τόνισε πως το επόμενο διάστημα οι έλεγχοι θα είναι εντατικοί για την εφαρμογή των νέων μέτρων. Οπότε, πλαστά, απλουστοποιητικά, διάφορα άλλα που προσπαθούν να κάνουν ορισμένοι που νομίζουν ότι ξεγελούν κάποιον με αυτόν τον τρόπο, ας τα ξεχάσουν καλύτερα. Και όταν νομίζουν ότι ξεγελούν και τους πιάνουν στη συνέχεια, αρχίζουν και παίρνουν τηλέφωνο να παρεύουν άνθρωποι του πολιτικού χώρου. Είναι δυνατόν? Είναι ντροπή είναι όλο αυτό. Έτσι. 1100-1200 άτομα, νομίζω αν δεν κάνω λάθος, έχουν χαθεί μόνο τις τελευταίες 19 μέρες. Καταλαβαίνετε τι νούμερο είναι αυτό? 1200 άτομα. Δεν μιλώ για τους 17-18 συνολικά που έχουμε χιλιάδες ανθρώπους. Σας ομιλώ για τις τελευταίες 19 ημέρες. 1100 άτομα. Είναι κάτι το οποίο σε εμπόλεμη ζώνη να ήμασταν, σε εμπόλεμη κατάσταση να ήμασταν, σε πόλεμο, γιατί είμαστε βέβαια με αυτή την πανδημία. Έτσι, σήμερα θα λέγαμε αν είναι δυνατόν 60, 70, 80 στρατιώτες να χάνουμε κάθε μέρα. Και όμως χάνουμε τόσο πολλούς ανθρώπους. Πρέπει λοιπόν να το αντιληφθούν οι πάντες. Τη στιγμή αυτή όποιος επιλέγει να κάνει ό,τι ακριβώς θέλει, αλλά στη συνέχεια γίνεται ο μεγάλος χαμός για να προσπαθήσει να βρει και μία μονάδα εντατικής θεραπείας ή οτιδήποτε άλλο, λέω και πάλι, στερούμε είτε από κάποιους άλλους που έχουν επιλέξει, είτε κάτι άλλο που μπορεί να συμβεί στον κόσμο αυτόν και στη χώρα αυτή, να βρει δωμάτιο. Ποιος θα βρει δωμάτιο? Τα περιστατικά είναι 90% αυτή τη στιγμή 95 COVID. Υπάρχουν όμως και όλα τα άλλα, τα οποία δυστυχώς περιμένουν. Μπορεί να περιμένει όμως κάτι άλλο. Δεν γίνεται να περιμένει. Αντώνη, δυστυχώς έχουμε, η μνήμη μας δεν είναι τόσο δυνατή. Ας ανατρέξουμε όμως τι έγινε πέρσι στο πρώτο κύμα της πανδημίας του κορονοϊού στη γειτονική Ιταλία. Ας ανατρέξουμε λίγο σε αυτές τις εικόνες, να συνειδητοποιήσουμε το μέγεθος της κατάστασης και να λάβουμε όλοι τα μέτρα μας. Οι εικόνες μιλούν από μόνες τους. Αυτά που βλέπαμε στην Ιταλία και ήταν μαζεμένα και ήταν πρωτόγνωρα. Έτσι, που βλέπαμε τα φορεία, που βλέπαμε τα φέρετρα, σκεφτείτε το, την απλή εικόνα. 80 φέρετρα στην Ελλάδα κάθε μέρα. Το θεωρούμε λίγο, το θεωρούμε μικρό νούμερο. 80 φέρετρα. Άνθρωποι που φεύγουν 80, 60, 70 κάθε μέρα. Είναι και αν δούμε τα νούμερα, για να καταλάβετε πού βρισκόμαστε λίγο, γι' αυτό λέω ότι τα πράγματα έχουν σοβαρέψει πάρα μα πάρα πολύ. Εμείς το ξέρουμε ότι έχουν σοβαρέψει, το λέγαμε ότι θα σοβαρέψουν το καλοκαίρι. Τα νούμερα, Χρύσα, αυτά που θα σας αναφέρω τώρα για τις νέες μολύνσεις στην Δυτική Μακεδονία, έχουμε και στις 4 περιφερειακές ενότητες ατομικά καθημερινά ρεκόρ για κάθε περιφερειακή ενότητα. Δώσε μας λίγο τα στοιχεία, Αντώνη, των κρουσμάτων, αν θέλεις. Η Φλόρινα έχει 49 καινούργιες μολύνσεις τις τελευταίες 24 ώρες. Η Φλόρινα, λοιπόν, 49 νέες μολύνσεις. Η Κοζάνη, που σταθερά έχει τριψήφιο πολύ υψηλό νούμερο, έχει σήμερα, στο τελευταίο 24ωρο, 194. Η Καστοριά, νέα ρεκόρ κάνει, συνέχεια, 43. Τα Γρεβενά, 44. Έχουμε καταλάβει πού βαδίζουμε και πού οδηγούμαστε. Και ξέρεις κάτι, πολλές φορές κάποιοι μπορεί να πούνε ότι τι τρομάζουμε. Τα νούμερα είναι αυτά. Μπορεί κάποιος να μου πει ότι μένει ήσυχος όταν βλέπει 50 σχεδόν στη Φλόρινα, 40-45 στην Καστοριά, 200 στην Κοζάνη και άλλα 45 στα Γρεβενά. Αυτά λοιπόν δυστυχώς δείχνουν και είναι Παρασκευή. Δεν είναι η Τρίτη, αυτά που λέγαμε ότι από Κυριακή κτλ. Μαζεύονται και εδώ είναι σήμερα, είναι όπως καταλαβαίνουμε όλοι Παρασκευή. Ναι, Αντώνη, και να πούμε ότι πανελλαδικά τα κρούσματα που ανακοίνωσε σήμερα ο ΕΟΔΗ είναι 7.805. Οι νέοι θάνατοι ασθενών με COVID το τελευταίο 24ωρο είναι 91. Είναι ο αριθμός ρεκόρ για το μήνα Νοέμβριο, ο υψηλότερος που έχουμε δει αυτές τις 19 ημέρες. Ενώ 575 συμπολίτες μας νοσηλεύονται διασωληνωμένα, που βλέπουμε μια γεωμετρική αύξηση και στις διασωληνώσεις. Είναι τα νούμερα, δεν βγάζουμε τίποτα από το μυαλό μας, όπως τα δίνει ο ΕΟΔΗ. Αν και νομίζω, Αντώνη, θα αλλάξει το σύστημα εντός λίγων ημερών όσον αφορά την ανακοίνωση των κρουσμάτων. Δηλαδή, θα λένε ακριβώς πόσα από τα νέα κρούσματα αφορούν τον εμβολιασμένο πληθυσμό και πόσα τον ανεμβολίαστο. Δεν ξέρω τελικά αν θα μπει σε εφαρμογή όλο αυτό.
Θα δούμε πώς θα μπει σε εφαρμογή όλο αυτό. Θέλω να σου πω ότι σε ελάχιστες μέρες από τώρα θα έχουμε ήδη πολίτες που έχουν κάνει τρίτη δόση και θα φτάνουν περίπου το 1 εκατομμύριο στην Ελλάδα, πολύ πιο γρήγορα. Έτσι, με την έννοια ότι και σήμερα είχαμε πάνω από 70-72.000 εμβολιασμούς. Όταν Χρύσα λέγαμε πριν από 15 μέρες ότι οι εμβολιασμοί είχαν πέσει καθημερινά στους 22-24.000. Σήμερα είχαμε πάνω από 70. Τις τελευταίες μέρες είναι πάνω από 70. Κλείνονται συνεχόμενα ραντεβού. Το πρόβλημα νομίζω το αντιλαμβάνονται οι πάντες. Και δυστυχώς και τώρα ακόμη λαμβάνω μηνύματα και καθημερινά το τι γίνεται εδώ και την αγωνία που νιώθει κάθε άνθρωπος ο οποίος βγαίνει θετικός και ξεκινάει ένας αγώνας 10-15 ημερών που στις περισσότερες περιπτώσεις τουλάχιστον για τους ανθρώπους που έχουν κάνει το εμβόλιο τα πράγματα είναι πολύ πιο ομαλά. Μάλιστα. Αντώνη, να επισημάνουμε λίγο πριν κλείσουμε για ακόμα μία φορά ότι όσοι είναι άνω των 60 ετών και έχουν εμβολιαστεί, για παράδειγμα, τον μήνα Μάιο, στις 15 Μαΐου, θα πρέπει να κάνουν την τρίτη δόση άμεσα, διότι η ισχύ του πιστοποιητικού είναι για 6 μήνες, δηλαδή μέχρι τις 15 Δεκεμβρίου θα πρέπει να κάνουν και την τρίτη δόση, προκειμένου να έχουν πρόσβαση σε όλους τους χώρους. Εγώ θα έλεγα ότι προκειμένου να έχουν μία ασπίδα για την ατομική τους υγεία και αυτό που θα πρέπει να προστατεύσουν ήδη και στη συνέχεια να κάνουμε όλα τα υπόλοιπα. Τη στιγμή αυτή μπορεί να συζητάμε και να λέμε που έχουμε ή δεν έχουμε πρόσβαση και πολλές φορές κάποιοι να χαριτολογούν, να λένε κτλ. Γιατί πολύ εύκολα την κάθε ανοησία μπορεί να γράψει κάποιος είτε στα social media είτε οπουδήποτε αλλού. Έτσι, είναι πραγματικά πολύ εύκολο. Τα πράγματα όμως αλλάζουν όταν δεις μια πραγματική κατάσταση να σου χτυπάει την πόρτα, να είσαι θετικός και να ξεκινάει τότε η προσωπική περιπέτεια. Δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες, γιατί είναι και ιατρικά θέματα τα οποία το κάθε ένα από αυτά είναι και διαφορετικό, αλλά νομίζω βλέπουμε καθημερινά. Σήμερα έβλεπα στη Θεσσαλονίκη στο Ιπποκράτειο για ένα 19χρονο παλικάρι που έχασε τη ζωή του από κορονοϊό. Λέω και πάλι όμως ότι είναι πράγματα τα οποία πραγματικά θα πρέπει οπωσδήποτε να προσγειώσουν κάποιους. Στην Ελλάδα συνολικά έχουν γίνει 13.551.000 περίπου εμβολιασμοί. Είμαστε στην ολοκληρωμένη κατάσταση με 6.502.000 και όπως σου έλεγα πριν, περίπου στο 1 εκατομμύριο, ας πω ακριβώς, 853.000 έχουν κάνει την τρίτη δόση. Μάλιστα, Αντώνη, όσο αυτό που είπα να σπεύσουν να εμβολιαστούν, ξέρουμε ότι όσοι έχουν κάνει τις δύο δόσεις του εμβολίου, κάθε άλλο παρά αρνητές είναι μια ευγενική υπενθύμηση για να ξέρουν τι γίνεται, ότι στενεύουν τα περιθώρια όσον αφορά το πιστοποιητικό εμβολιασμού. Στενεύουν τα περιθώρια και δυστυχώς έχουμε μπει σε μια φάση, δυστυχώς το λέω, και μια προσωπική εμφύλια διαμάχη που βλέπουμε παντού. Ξέρεις, αυτή όλη η ιστορία παλιότερα θα έλεγα κόκκινη-πράσινη ή αν θέλεις ΠΑΟΚ Άρης και οτιδήποτε άλλο γίνεται. Αυτά λοιπόν να τα ξεχάσουμε, είναι άλλο το ποδόσφαιρο, είναι άλλο όλα αυτά και η εμφύλια διαμάχη, εμβολιασμένος εσύ, ανεμβολίαστος εγώ και διάφορα τέτοια, λίγο να τα ξεχάσουμε. Γιατί πολλές φορές ακούω κάποιους να λένε «Μα εσύ φόρα μάσκα», λέει ο άλλος «Μα εγώ έκανα εμβόλιο». Βλέπω γίνονται παρατηρήσεις και όταν πεις τον άλλον «Εσύ γιατί δεν κάνεις εμβόλιο», ενώ σου κάνει παρατήρηση παράδειγμα για τη μάσκα, έτσι, αρχίζει μια φασαρία. Λοιπόν, αυτά τα πράγματα πρέπει λίγο να τα βελτιώσουμε. Η ατομική προστασία, εγώ θέλω να κλείσω με αυτό, Χρύσα, η καθαριότητα στα χέρια μας και η μάσκα, εφόσον έχεις κάνει το εμβόλιο, είναι απαραίτητη. Εφόσον δεν έχεις κάνει το εμβόλιο, είναι 10 φορές πιο απαραίτητη. Μάλιστα. Έτσι ακριβώς, Αντώνη, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για το χρόνο σου, την ενημέρωση και τις διευκρινήσεις που μας έδωσε σχετικά με τα νέα μέτρα που θα τεθούν σε ισχύ από την ερχόμενη Δευτέρα. Θα δούμε βασικά και πώς θα κυλήσει όλο αυτό. Και στον προγραμματισμό που κάνουμε αύριο, στο δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασής μας, έχουμε ετοιμάσει μια αναλυτική παρουσίαση. Θα μπορέσουμε να τα παρουσιάσουμε αυτά από την σημερινή συνέντευξη τύπου. Το λέω αυτό γιατί πρέπει να τα κατανοήσουμε, πρέπει να τα ακούσουμε και πρέπει να τα τηρήσουμε. Έτσι ακριβώς. Καλό βράδυ από μένα. Καλό σου βράδυ, τον ευχαριστούμε πολύ. Γεια χαρά. Η κοινωνία δεν θα κλείσει. Παίρνουμε όλα τα μέτρα ώστε να μπορέσει το ΕΣΥ να ανταποκριθεί στην πίεση, ανέφερε ο Υπουργός Υγείας Θάνος Πλεύρης στη σημερινή συνέντευξη τύπου για την εξειδίκευση των μέτρων κατά της πανδημίας. Πάνω από το 85% όσων νοσηλεύονται στις ΜΕΘ ή χάνουν τη ζωή τους είναι ανεμβολίαστοι, προσέθεσε. Όσον αφορά την επίταξη, ο κύριος Πλεύρης είπε ότι είναι ένα αναγκαίο μέτρο, ενώ όσον αφορά τους εμβολιασμούς, συνεχίζονται με ικανοποιητικό βαθμό. Ήδη υπάρχουν 900.000 προγραμματισμένα ραντεβού. Σε όλο αυτό το πλαίσιο αναφορικός με το Εθνικό Σύστημα Υγείας, επειδή έγιναν και κάποιες αναφορές,
έχουν υπερδιαπλαστιαστεί οι κλίνες ΜΕΘ που λειτουργούν. Όλες οι κλίνες ΜΕΘ που μπήκαν στο σύστημα μπήκαν με τις τεχνικές προδιαγραφές, οι οποίες ορίζονται και λειτουργούν απολύτως σύμφωνα με τους κανόνες της ιατρικής πράξης, ενώ παράλληλα υπάρχουν και έχουν εξασφαλιστεί αναπνευστήρες και τεχνική υποδομή, ώστε όταν χρειαστεί και για κάποιο διάστημα να γίνει διασωλήνωση εκτός ΜΕΘ, αυτή να πληρεί πλήρως τις προϋποθέσεις, ειδικά στις περιπτώσεις που δεν ενδείκνεται η μετακίνηση του ασθενούς που βρίσκεται σε κλίνη. Άρα, το Εθνικό μας Σύστημα Υγείας αντέχει, είναι σταθερό, πιέζεται, αλλά παρέχει τις υπηρεσίες σε όλους τους πολίτες. Το έχουμε ενισχύσει με άνω των 12.000 λοιπόν επικουρικό προσωπικό, 2.000 μόνιμους γιατρούς και 2.000 επικουρικούς ιατρούς, ενώ παράλληλα έχουμε εξασφαλίσει από τον ιδιωτικό τομέα σε συνεργασία μαζί του το σύνολο των κλινών ΜΕΘ που διαθέτει και είναι κενές, οι οποίες βρίσκονται στη διαχείριση του ΕΚΑΒ που βρισκόμαστε εδώ πέρα μέσα στην αίθουσά του και εξυπηρετούν περιστατικά του δημοσίου που διακομίζονται. Και παράλληλα, στις περιοχές που υπάρχει μεγάλη ένταση, Βόρεια Ελλάδα και Θεσσαλία, αυτή τη στιγμή έχουμε άνω των 700 κλινών ΜΕΘ, κλινών απλών από τον ιδιωτικό τομέα, με το σύνολο του προσωπικού τους, όπου εξυπηρετούνται κατά βάση στο 70% περίπου COVID περιστατικά. Αντίστοιχα, υπάρχει συμφωνία με τον ιδιωτικό τομέα και στην Αττική, όταν χρειαστούμε, να έχουμε αντίστοιχες κλίνες. Λόγω της έντασης που υπάρχει σε ορισμένες περιοχές, υπήρξε μια συνεργασία με τους ιατρικούς συλλόγους και καταφέραμε να διασφαλίσουμε προσωπικό από ιδιώτες ιατρούς που μπήκανε στο σύστημα. Όμως, επειδή οι ανάγκες ήταν περισσότερες, ενεργοποιήθηκε το μέτρο της επίταξης υπηρεσιών από σήμερα το πρωί, 8 η ώρα το πρωί, και αποστέλλονται οι ειδοποιήσεις, οι οποίες αναμένεται βάσει της προσέλευσης, οι οποίες υπήρξε στο σύστημα, να είναι κάτω των 100, γύρω στους 80, δηλαδή σε μεγάλο βαθμό στην περιοχή της Θεσσαλίας και της Βόρειας Ελλάδας, λόγω της συνεργασίας που υπήρξε με τους ιατρικούς συλλόγους, το τελευταίο διάστημα υπήρξε προσέλευση εθελοντών ιατρών. Και προφανέστατα, οποτεδήποτε χρειαστεί, θα επεκταθεί αυτό το μέτρο, αν κριθεί απαραίτητο. Αναφορικώς με τους εμβολιασμούς, ήδη από τα προηγούμενα μέτρα φαίνεται ότι υπάρχει μια ένταση στους εμβολιασμούς. Τα προγραμματισμένα ραντεβού αυτή τη στιγμή ξεπερνούν τις 900.000, εκ των οποίων οι 137.000 είναι για πρώτη δόση, οι 343 για δεύτερη δόση και οι 420.000 για την τρίτη δόση. Και ειδικά η τρίτη δόση, η οποία είναι πάρα πολύ απαραίτητη στους πληθυσμούς, ειδικά οι οποίοι είναι πιο ευάλωτοι, κινείται σε πολύ ικανοποιητικούς ρυθμούς και πρέπει να δοθεί ένα σαφές μήνυμα ότι θα πρέπει αυτοί οι πληθυσμοί, οι οποίοι βρίσκονται σε μια ηλικιακή ομάδα και κινδυνεύουν πολύ περισσότερο, να σπεύσουν να εμβολιαστούν. Με αυτά τα στοιχεία, λοιπόν, στο τελευταίο διάστημα έχει εμβολιαστεί τουλάχιστον με την πρώτη δόση το 75% του ενήλικου πληθυσμού και το 65% του γενικού πληθυσμού. Στα πλαίσια της αναχέτησης της πανδημίας, τα μέτρα τα οποία λαμβάνονται και ανακοινώθηκαν και χθες από τον Πρωθυπουργό αφορούν μέτρα τα οποία είναι στοχευμένα πλέον και δεν έχουν λογική να κλείσουμε οποιοδήποτε τρόπο την κοινωνία και την οικονομία. Σε αυτό, λοιπόν, το πλαίσιο υπάρχουν τρία στάδια που έχουν παρατηρηθεί. Το πρώτο στάδιο είναι οι χώροι οι οποίοι είναι προσβάσιμοι σε όλους, ανεμβολίαστους και εμβολιασμένους, χωρίς να υπάρχουν περαιτέρω μέτρα πλην της χρήσης μάσκας ή όπου κρίνεται συγκεκριμένες αποστάσεις που αφορούν τους χώρους οι οποίοι είναι πρώτης ανάγκης, όπως είναι τα φαρμακεία, όπως είναι οι χώροι προμήθειας τροφίμων. Το δεύτερο πλαίσιο, το οποίο έχει και τα σούπερ μάρκετ και οι λοιποί χώροι προμήθειας τροφίμων. Το δεύτερο σημείο έχει να κάνει με χώρους οι οποίοι έχουν χαρακτηριστικά μιας ανάγκης και γίνονται μόνο για εμβολιασμένους ή στους ανεμβολίαστους με εργαστηριακό έλεγχο. Αυτοί οι χώροι αφορούν πρωτίστως το λιανεμπόριο, τους ανοιχτούς χώρους εστίασης, τους χώρους εργασίας, όπου στους χώρους εργασίας περιλαμβάνεται και η εκπαίδευση για τους εκπαιδευτικούς, ιδιωτικούς και δημόσιους χώρους εργασίας, αναφέρεται στους χώρους λατρείας
και γενικότερα σε όλες αυτές τις δραστηριότητες, στους συγκεκριμένους χώρους μάλιστα, στους χώρους εργασίας, θα ακολουθηθεί και κυλιόμενο ωράριο, προκειμένου να υπάρξει αποσυμφόρηση τόσο σε αυτούς τους χώρους όσο και στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Το κυλιόμενο ωράριο θα ξεκινάει από τις 7 η ώρα μέχρι τις 9.30 και θα προσπαθήσει να είναι σε 5 τμήματα τα οποία να καλύπτουν ισομερώς τον κόσμο, ενώ παράλληλα θα υπάρξει και για το λιανεμπόριο συγκεκριμένο ωράριο όπως θα αναλυθεί εκτενώς. Εν συνεχεία, στο τρίτο σκέλος που έχει να κάνει κυρίως με το κομμάτι της διασκέδασης στους κλειστούς χώρους και στο σύνολο των κλειστών χώρων, η επιλογή της κυβέρνησης είναι ότι σε αυτούς τους χώρους πλέον η πρόσβαση θα είναι μόνο για εμβολιασμένους και αναφερόμαστε πέρα από τους χώρους εστίασης, τα σινεμά, τα θέατρα, τα μουσεία, διάφορες άλλες δραστηριότητες, γυμναστήρια που γίνονται σε κλειστούς χώρους. Οπότε εκεί πέρα η δυνατότητα θα είναι μόνο με το πιστοποιητικό νόσησης ή το πιστοποιητικό εμβολιασμού. Επιπλέον σε όλους τους ανήλικους, όπως είχε γίνει και στα προηγούμενα μέτρα που έχουν ανακοινωθεί, επειδή ακριβώς υπάρχει πληθυσμός σε αυτές τις ηλικιακές ομάδες που δεν μπορεί να εμβολιαστεί, η εμβολιαστική κάλυψη είναι χαμηλότερη και συνήθως συνοδεύεται από ενήλικες γονείς που μπορεί να έχουν ολοκληρώσει τον εμβολιασμό τους, δίνεται η δυνατότητα και να υπάρχει self-test και όχι εργαστηριακός έλεγχος. Στο πλαίσιο τώρα ειδικότερα της τρίτης δόσης, που γίνεται μια αναφορά ιδιαίτερη χθες από τον Πρωθυπουργό, όλα τα στοιχεία δείχνουν ότι η τρίτη δόση είναι απαραίτητη, ειδικό σε συγκεκριμένες ηλικιακές ομάδες, και συνεπώς επιλέγουμε ότι άνω των 60 θα πρέπει να έχουν κάνει την τρίτη δόση για να λογίζονται ως εμβολιασμένοι σε ένα πλαίσιο 7 μηνών, δηλαδή μετά το εξάμηνο να υπάρχει και ο χρόνος να μπορεί να κλειστεί αναλόγως το ραντεβού, και επομένως από τις 13-12 θα πλέον όποιος είναι άνω των 60, προκειμένου να λογίζεται και να έχει τη διαδικασία όπως περιγράφουμε που αφορά τους πλήρους εμβολιασμένους, θα πρέπει να έχει κάνει και την τρίτη δόση. Και παράλληλα, αναλαμβάνουμε ως πρώτη χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση μια πρωτοβουλία, ο ίδιος ο Πρωθυπουργός, προκειμένου και τα ευρωπαϊκά πιστοποιητικά, γιατί το ευρωπαϊκό πιστοποιητικό δεν είναι απόφαση μιας μόνο χώρας, αλλά είναι μια συνολική απόφαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το ευρωπαϊκό πιστοποιητικό να υπολογίζει για το σκέλος που έχει να κάνει με τις μετακινήσεις και την τρίτη δόση. Σε όλο αυτό λοιπόν το πλαίσιο, τα μέτρα μας παραμένουν στην κατεύθυνση να κρατήσουν την κοινωνία ανοιχτή, παραμένουν στην κατεύθυνση να μην έχουν τιμωρητικό χαρακτήρα όπως πολλοί λένε, αλλά αντιθέτως να έχουν προστατευτικό χαρακτήρα, καθώς είναι συγκεκριμένες οι ομάδες που κατά βάση δημιουργούν τις βαριές νοσηλίες και κινδυνεύουν να νοσηλευτούν σε κλίνες εντατικής θεραπείας ή και δυστυχώς συμπολίτες μας να καταλήξουν, ενώ παράλληλα προσπαθούμε να διατηρήσουμε και την συμφωνία την οποία έχουμε κάνει με την κοινωνία ότι δεν πρόκειται να ξανακλείσει η χώρα. Το Εθνικό Σύστημα Υγείας, επειδή γίνεται πολύ μεγάλη κουβέντα το τελευταίο διάστημα, με στοιχεία τα οποία σας έχω αναφέρει, παραμένει σταθερό, πιέζεται, θα συνεχίσει να πιέζεται. Μιλάμε με απόλυτη ειλικρίνεια στους Έλληνες πολίτες ότι είναι και δύσκολες οι καταστάσεις, όμως το Εθνικό Σύστημα Υγείας αντέχει και η κυβέρνηση έχει πάρει όλα τα μέτρα που αφορούν και στο κομμάτι της ενίσχυσής του απευθείας και στο κομμάτι της ενίσχυσής του με επικουρικό προσωπικό και στο σκέλος της κάλυψης των κενών τα οποία δημιουργήθηκαν και στο σκέλος της συνεργασίας με τις ιδιωτικές κλινικές που μας έχουν δώσει το σύνολο των δυνάμεών τους, τα οποία έχουμε ζητήσει σε κλίνες ΜΕΘ αλλά και σε απλές κλίνες, καθώς επίσης και με τη συνεργασία των ιδιωτών ιατρών, θα μπορέσει να ανταποκριθεί. Στη συνέντευξη τύπου για την εξειδίκευση των μέτρων για τον κορονοϊό μίλησε και ο πρόεδρος της Εθνικής Αρχής Διαφάνειας, Άγγελος Μπίνης, δίνοντας στοιχεία για τους ελέγχους, τα πρόστιμα αλλά και τα λουκέτα στους παραβάτες. Μάλιστα, ο κύριος Μπίνης τόνισε πως το επόμενο διάστημα θα είναι εντατική η έλεγχη για την εφαρμογή των νέων μέτρων. Οι ελέγχους που έχουν γίνει από τις αρχές Σεπτεμβρίου μέχρι και τις 17 Νοεμβρίου από το Σύνολο των Φορέων Επιβολής του Νόμου και Επιθεώρησης, με αντικείμενο τον έλεγχο της συμμόρφωσης με τα μέτρα περιορισμού της πανδημίας. Ειδικότερα, από αυτούς τους 2,5 μήνες έχουν διενεργηθεί 9 εκατομμύρια έλεγχοι
οι οποίοι αφορούν τόσο φυσικά πρόσωπα, καταστήματα κοινωνικού ενδιαφέροντος, δημόσιους φορείς, μονάδες φροντίδας και φιλοξενίας ηλικιωμένων, προνοιακές δομές, ιδιωτικά και δημόσια νοσοκομεία και άλλες οικονομικές οντότητες όπως υπεραγορές κτλ. Έχουμε 24.000 παραβάσεις, περίπου 8 εκατομμύρια σύνολο προστίμων και ενώ έχει επιβληθεί η κύρωση της αναστολής λειτουργίας σε 601 επιχειρήσεις. Δεύτερη διαφάνεια παρακαλώ. Εδώ βλέπετε ένα σπάσιμο των ελέγχων αναμήνα, Σεπτέμβριο, Οκτώβριο και Νοέμβριο, που είναι η περίοδος που ετέθησαν σε ισχύ τα νέα μέτρα. Ήδη βλέπετε ότι οι παραβάσεις αυτό το 15ήμερο έχουν φτάσει τις 6.000 σε αριθμό, που είναι περίπου το 80% του συνολικού αριθμού του Σεπτεμβρίου και του Οκτωβρίου και δείχνει την ένταση των ελέγχων, ενώ και τα πρόστιμα είναι στα 2.142.000 και έχουμε 128 αναστολές. Επόμενη διαφάνεια. Εδώ βλέπετε διαγραμματικά πώς πάμε από Σεπτέμβριο που επιστρέψαμε από τις διακοπές και πώς τώρα μπαίνοντας τον Νοέμβριο με τα νέα μέτρα εντείνουμε και τη συνεργασία μεταξύ των φορέων, με βασικό βέβαια με ραχοκοκαλιά των ελέγχων που σηκώνει το βάρος στην ελληνική αστυνομία και όλους τους υπόλοιπους φορείς. Επόμενη διαφάνεια. Εδώ βλέπετε το πλήθος των παραβάσεων σε συνάρτηση με το ύψος των προστίμων. Οι παραβάσεις αφορούν τόσο κυρώσεις που έχουν επιβληθεί σε φυσικά πρόσωπα για μη χρήση μάσκας, μη επίδειξη πιστοποιητικού COVID, εμβολιασμού ή νόσησης και τις επιβολές κυρώσεων σε καταστήματα, οι οποίες υπενθυμίζουμε ότι από την πρώτη παράβαση αυτή τη στιγμή ανέρχεται στο ποσό των 5.000 ευρώ. Γι' αυτό παρακαλούμε όλους τους επιχειρηματίες να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί και παράλληλα τους ευχαριστούμε για την προσπάθεια που κάνουν στον έλεγχο της ταυτοπροσωπίας. Τελευταία διαφάνεια. Εδώ βλέπετε διαγραμματικά την απεικόνιση των αναστολών λειτουργίας από Σεπτέμβριο μέχρι και τις 17 Νοεμβρίου. Και αξίζει να επισημάνουμε ότι ενδεικτικά μόνο η Εθνική Αρχή Διαφάνειας αυτούς τους 2,5 μήνες έχει ελέγξει 20.509 πιστοποιητικά εμβολιασμού ή νόσησης με την εφαρμογή COVID-FreeGR. Το ίδιο και οι υπόλοιποι φορείς. Έχουμε πολύ βάρος στον έλεγχο της ταυτοπροσωπίας με την επίδειξη οδήποτε πιστοποιητικού. Και είναι η νούμερο ένα παράβαση που πρέπει αυτή τη στιγμή να αποφύγουμε. Το επόμενο διάστημα συνεχίζονται οι εντατικοί έλεγχοι από όλους τους φορείς ελέγχου με τριπλή στόχευση. Πρώτον, να λειτουργήσουμε ως μια πρώτη γραμμή άμυνας για να συνδράμουμε τους επαγγελματίες υγείας που δίνουν τη μάχη εδώ και 20 μήνες. Δεύτερον, να προστατεύσουμε τις ευάλωτες κοινωνικά ομάδες όπως είναι οι ηλικιωμένοι, οι φιλοξενούμενοι σε προνοιακές δομές, σε κλινικές και τρίτον, να διασφαλίσουμε τον υγιή ανταγωνισμό. Ευχαριστώ πολύ. Να καλωσορίσουμε τώρα στο δελτίο μας τον πρόεδρο του Σωματείου Πρακτόρων ΟΠΑΠ Δυτικής Μακεδονίας, μέλος του ΔΣ της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Πρακτόρων ΟΠΑΠ και ιδιοκτήτη πρακτορείου ΟΠΑΠ στο Άργος Οριστικό, κύριο Θανάση Τζίμα. Κύριε Τζίμα, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Κύριε Τζίμα, αυτές τις μέρες μονοπολεί τις συζητήσεις μας αλλά και το ενδιαφέρον το πώς θα λειτουργούν διάφορα καταστήματα, τα καταστήματα λιανικού εμπορίου, καφεστίασης, τα κομμωτήρια, γενικότερα ό,τι χρησιμοποιούμε στην καθημερινότητά μας. Ο λόγος που σας κάλεσα λοιπόν σήμερα στο δελτίο μας είναι για να μας πείτε πώς λειτουργούν και τα πρακτορία του ΟΠΑΠ. Ναι. Πώς θα λειτουργήσουν? Μέχρι στιγμής λειτουργούσαν με πιστοποιητικό εμβολιασμό, πιστοποιητικό ή πιστοποιητικό νόσηση ή βεβαίωση αρνητικού εργαστηριακού ελέγχου 72 ωρών ή το rapid test των 48 ωρών. Μάλιστα. Αυτό ήταν μέχρι και σήμερα και αύριο. Τώρα από Δευτέρα που αλλάζουν, η αλήθεια είναι ότι δεν αναφερόταν πουθενά ο κλάδος μας. Υπήρχαν κάποιες συγκεκριμένες πληροφορίες και περιμέναμε ουσιαστικά το ΦΕΚ για να είμαστε σίγουροι πώς θα είμαστε. Πώς θα λειτουργήσουμε. Οι τελευταίες πληροφορίες που έχω προηγούμενη ώρα κιόλας είναι ότι τελικά θα είμαστε κι εμείς, ενώ δεν φαινόταν να είμαστε στην αρχή, θα είμαστε κι εμείς στα καταστήματα στα οποία θα επιτρέπεται είσοδος μόνο με πιστοποιητικό εμβολιασμό. Μάλιστα. Οπότε, κύριε Τζίμα, θα λέγαμε ότι χάνετε μία μερίδα από την πίτα του πελατολογίου σας, καθώς δεν θα μπορούν να εισέλθουν αρκετοί πελάτες, ούτε καν με το rapid test ή με άλλον έλεγχο τον οποίο πραγματοποίησαν. Ναι, τα πράγματα ήδη από την προηγούμενη εβδομάδα που ξεκίνησε το μέτρο, το πιστοποιητικό και το rapid test, η πτώση ήταν μεγάλη. Από ό,τι γνωρίζω σε όλη την αγορά, αλλά μπορώ να σας μιλήσω πιο συγκεκριμένα για τα πρακτορία ΟΠΑΠ πανελλαδικά,
ήταν πολύ μεγάλη πτώση. Ναι. Και φαντάζομαι, όχι φαντάζομαι, δεν χρειάζεται μεγάλη φαντασία. Από Δευτέρα με τα καινούργια τα μέτρα θα είναι ακόμα πιο δύσκολα τα πράγματα. Και μιλάμε για μήνες, πραγματικά, συγγνώμη, μέρες που τα πρακτορία, ο Παύλη, δηλαδή, αυτό το διάστημα περιμένουν για να δουλέψουν. Κάνουν ένα 30% του τζίρου τους αυτό το διάστημα, όπως καταλαβαίνετε, οι γιορτές και αυτά. Και έχουμε χάσει 2 χρόνια, πάμε να χάσουμε και το 3ο, γιατί ουσιαστικά θα το χάσουμε. Και η διαφορά με τα άλλα είναι τις προηγούμενες 2 γιορτές που χάσαμε, ότι τις προηγούμενες τουλάχιστον δεν είχαμε έξοδα. Παίρναμε κάποιες επιστρεπτές ή τέλος πάντων έτσι. Αυτή τη στιγμή θα δουλέψουμε με πολύ πεσμένη κίνηση. Τα έξοδα θα είναι, όπως γνωρίζετε, με δώρα υπαλλήλων και οτιδήποτε ανεβασμένα τα λειτουργικά, γιατί στις μήνες είναι τα πιο ανεβασμένα λειτουργικά. Οπότε το πρόβλημα σύντον τα συσφορευμένα όλα τα προηγούμενα. Διπλασιάζονται τα έξοδά σας, κύριε Τζίμα, αυτό που μας είπατε πολύ χαρακτηριστικά. Έρχονται τα δώρα των Χριστουγέννων προς τους υπαλλήλους. Δεν μιλάω για την θέρμανση. Πραγματικά νομίζω, άμα πω και για τη θέρμανση, είναι σαν να σας βάζω το μαχαίρι πιο βαθιά στην καρδιά. Έχει ξεκινήσει πολύ κρύο στην περιοχή μας. Τα έξοδα αυξάνονται, τα έσοδα μειώνονται. Και δεν είναι μόνο αυτό, κύριε Τζίμα. Νομίζω και τα πρακτορία παρέχουν και άλλου είδους υπηρεσίες, όπως να μπορέσει κάποιος πολίτης να πληρώσει τους λογαριασμούς του. Για παράδειγμα, για την ευκολία του να έρθει να πληρώσει τα τέλη κυκλοφορίας σε εσάς. Πλέον απαγορεύεται η είσοδος στον ανεμβολίαστο πληθυσμό και για αυτές τις διαδικασίες. Ναι, και αυτό ήταν ένα θέμα που το συζητήσαμε και χθες. Είχαμε κάτι συναντήσεις. Βέβαια, δεν ξέρω αν τελευταία στιγμή αλλάξει και μας επιτρέπει, αν και δεν το βλέπω τα τελευταία που μαθαίνω. Τουλάχιστον για κάποιους που εξυπηρετούμε, τυχαία εξυπηρέτηση που λέμε, που θα έρθουν να πληρώσουν ένα λογαριασμό και θα φύγουν. Θα παίξουν ένα τζόκερ και θα φύγουν. Σε αυτούς να μην χρειάζεται να μπορεί να γίνει και με rapid test. Από εκεί πέρα, αν κάποιος επιλέξει να καθίσει στον χώρο του καταστήματος, είτε εμβολιασμένος, είτε εκεί πέρα να είναι μόνο εμβολιασμένος. Αλλά αυτό το take away που λέγεται στην εστίαση, το pay away τέλος πάντων, όπως το συζητάμε εμείς, το ζητήσαμε αυτό τουλάχιστον αυτοί οι άνθρωποι να μπορούν με ένα rapid test να μπορούν να μπαίνουν να εξυπηρετούνται. Όπως και να έχει, μιλάμε για μια δραματική πτώση του τζίρου, η οποία θα χειροτερέψει από Δευτέρα με τα καινούργια τα μέτρα. Έχουμε ζητήσει, έχουμε κάνει και σε σωματείο αλλά και σε Πανελλήνια Ομοσπονδία αιτήματα και προς το Υπουργείο. Δεν ξέρω τι μπορεί να γίνει. Πραγματικά, αν θυμάμαι και στην τελευταία φορά που μιλήσαμε, σου είχα πει ότι δεν πρόκειται να ξανακλείσουμε. Ναι. Γιατί δεν υπάρχει μετά αύριο. Και βλέπω ότι πράγματι δεν πρόκειται να ξανακλείσουμε, αλλά μάλλον δεν κλείνουμε και δεν έχουν να μας πληρώσουν. Δεν υπάρχουν λεφτά. Κύριε Τζίμα, αυτό ήθελα να το διευκρινίσουμε λίγο. Δεν υπάρχει περίπτωση να ξανακλείσετε με απόφαση της κυβέρνησης. Μας εκφέρατε την άποψή σας για ποιο λόγο μπορεί να συμβεί αυτό. Ωστόσο, μπορεί να πει λουκέτο. Και για άλλους λόγους, επειδή κάποιος ιδιοκτήτης πρακτορείου ΟΠΑΠ να μην μπορεί να ανταπεξέλθει στα έξοδά του. Οπότε μιλάμε για οριστικό και μόνιμο κλείσιμο με όλη αυτή την κατάσταση που επικρατεί. Καλά τα λουκέτα, έτσι όπως φάνηκε, να διορθούν κάποια πράγματα. Δυστυχώς θα είναι πολλά, όχι στα πρακτορία, αλλά γενικά σε όλους τους επιχειρηματίες, σε όλες τις επιχειρήσεις. Δηλαδή, πραγματικά αυτοί που καταφέρουν την κατάσταση της επιχειρήσης τους, ίσως μετά από χρόνια να τους δοθεί και κανένα παράσημα. Δεν ξέρω, λέει. Είναι απίστευτο. Όπως και να έχει, ζητήσαμε κάποια πράγματα. Και τη στήριξη, τη χρηματοδότηση μέσω κάποιου ΕΣΠΑ για τον κλάδο μας. Ένα άλλο ζήτημα που το ζητάνε και όλοι, και μέσω ΓΕΣΕΒΕ και όλοι οι τέτοιοι, είναι εντάξει, λεφτά δεν έχουμε να δώσουμε, τουλάχιστον να μην πάρουν πίσω τους επιστρεπτές. Ανακοίνωσαν βέβαια χθες πόσα τσοπάρουν από 33% κάποιες επιχειρήσεις, 50% κάποιες άλλες. Νομίζω δεν πρέπει να ζητηθούν μετά και από όλα αυτά που γίνονται επιστρεπτές πίσω. Γιατί ναι, δεν νομίζω να μπορεί να τα απεξέλθει κάποιος. Επίσης, ζητήσαμε ελάφρυνση λειτουργικών εξόδων με την μορφή επιδότηση ενοικίων και αναστολές υπαλλήλων και αναστολή οπωσδήποτε ασφαλιστικών εισφορών. Αυτό που σας είπα πριν, ότι είναι πολύ επιβαρημένα τα έξοδα αυτούς τους μήνες. Όπως και να έχει, πρέπει να καταλάβει η κυβέρνηση ότι οι επιχειρήσεις δεν μπορούν να σταθούν χωρίς κάποια βοήθεια ή χωρίς από το κράτος. Εντάξει, μόνο να βάζουμε μέτρα, να πέφτει ο τζίρος μας και βοήθεια καμία. Θα κλείσουμε όλοι μετά, δεν υπάρχει. Κύριε Τζίμα, εσείς όλο το προηγούμενο διάστημα είχαμε συζητήσει και στο παρελθόν, όταν ήταν κλειστά τα πρακτορία, μετά που ανοιγοέκλειναν. Όλο αυτό το διάστημα, πέρα από το μηνιαίο επίδομα για την αναστολή εργασίας, κάποιες άλλες ενισχύσεις πήρατε ως πράκτορες?
Πήραμε τις επιστρεπτές, αν και πολλοί συνάδελφοι είχαν προβλήματα τα οποία η ιδιαίτερη πίστη της δουλειάς μας δημιουργούσαν κάποια τεχνοκρατικά τέλος πάντων κάτι κολλήματα και πήραμε επιστρεπτές, αλλά όχι όλοι. Και επίσης ήμασταν αποκλεισμένοι από όλα τα ΕΣΠΑ λόγω ενός νόμου ευρωπαϊκού που έλεγε ότι απαγορεύονται τα franchise και θεωρηθήκαμε franchising. Βέβαια μετά λύθηκε, αλλά όταν λύθηκε δεν υπήρχαν λεφτά για να το Ήταν ήδη αργά, κύριε Τζίμα. Υπάρχει βέβαια υπόσχεση ότι θα κοιτάξουν για ένα ΕΣΠΑ ειδικό για μας λόγω των αυτών που σας είπα προηγουμένως, αλλά προς το παρόν είναι υπόσχεση και δυστυχώς το ακούμε όλο και πιο έντονο και από τον κύριο Γεωργιάδη και από αυτούς ότι λεφτά δεν υπάρχουν. Ναι. Αλλά λεφτά δεν υπάρχουν και οι επιχειρήσεις δυστυχώς σηκώνουν το βάρος όλων των μέτρων αυτών που βάζουν για να πιέσουν τις ανεβολίες τους, ουσιαστικά μας βάζουν ένα μοχλό εμάς. Εντάξει, δεν πρέπει και εμάς κάπως να μας αποζημιώσει. Ακριβώς, για διαφυγόντα κέρδη νομίζω θα μπορούσε. Δεν θα μπορούν να κρατηθούν επιχειρήσεις. Δηλαδή, αύριο μεθαύριο, άμα κλείσουν, πόσες επιχειρήσεις κλείσουν, από πού θα παίρνουν φόρους, τι θα κάνουν. Έτσι κυρίως. Έχει ξεγνωρίσει πολύ καλά και το ΠΑΠ, τα προφορία ΠΑΠ είναι κατά σύμφωνα τα οποία δεν αφορούν και αφήνουν μπορούν ούτε τίποτα. Οπότε οι φόροι που αποδίδει ο ΠΑΠ σαν εταιρεία και οι πράκτορες είναι πάρα πολλοί και καθόλου αμεληταίοι. Mm-hmm. Οπότε αυτούς. Μάλιστα, έχετε απόλυτο δίκιο, κύριε Τζίμα. Είναι πολύ δύσκολη κατάσταση. Το καταλαβαίνουμε όλο αυτό. Είπαμε, χάνεται ένα σημαντικό κομμάτι των πελατών σας με όλα αυτά τα νέα μέτρα και δυστυχώς δεν θα λάβετε ουδεμία αποζημίωση για αυτά τα διαφυγόντα κέρδη. Αν θέλετε λίγο να δούμε και κάποια. Σε εμάς, συγγνώμη, ναι. αν μου επιτρέψει λίγο, και σε εμάς πέρα το ότι πτώσει και το ότι χάνουμε, είναι και ένα το οποίο τον έχουμε εμείς σαν κλάδος, κάποιοι άλλοι ζώνες τον έχουν, ο οποίος είναι ένας αθέμητος ανταγωνισμός. Δηλαδή, ουσιαστικά, σμπρώχνουμε τον κόσμο στο ιντερνετικό τζόγο, στο ίντερνετ. Σμπρώχνουμε τον κόσμο στα. Σε μένα δεν μπορεί να μπει πελάτης, αλλά μπορεί να μπει σε ένα σούπερ μάρκετ για να πληρώσει ένα λογαριασμό. Μπορεί να πάρει ένα κρυφτό. Πάμε τα σούπερ μάρκετ, ναι, γιατί μπορούν να μπουν εκεί πέρα όλοι, έτσι. Και στα περίπτερα πουλούνται λαχεία, κύριε Τζίμα. Πολύ σωστά είπατε και για τον διαδικτυακό τζόγο και νομίζω ότι και κατά τη διάρκεια της πανδημίας, ίσως για ορισμένους από τους πελάτες σας, να έγινε και συνήθεια όλο αυτό με τον διαδικτυακό τζόγο. Δεν χρειάζεται πιστοποιητικά, δεν χρειάζεται κανένα μέτρο ασφαλείας, κάθονται από το σπίτι τους. Οπότε στην ουσία χάνετε εσείς το πελατολόγιο σας. Ναι, υπήρχε μεγάλη διαρροή πελατών προς εκεί. Είπαμε, εντάξει, όλοι πιστεύουμε ότι όταν εξομαλυνθεί η κατάσταση θα γυρίσει γιατί προσφέρουμε κάτι διαφορετικό και το πιστεύουμε, αλλά μέχρι να εξομαλυνθεί η κατάσταση έτσι όπως πάει, δεν ξέρω ποιος αντέξει. Έτσι, είναι δύσκολη κατάσταση, κύριε Τζίμα. Θα ήθελα λίγο να επανέλθουμε εντός των πρακτορείων. Είπαμε, θα γίνεται έλεγχος για την είσοδο των πελατών και φυσικά ισχύει ό,τι ίσχυε και πριν, δηλαδή μάσκα. Εννοείται όταν εισέρχεται κάποιος εντός του καταστήματος, μάσκα οι εργαζόμενοι. Ισχύει και μέγιστος αριθμός ατόμων εντός του πρακτορείου ανά τετραγωνικό μέτρο. Άλλαξε αυτό τελευταία και επιτρεπόταν ένα άτομο ανά δύο τετραγωνικά μέτρα. Mm-hmm. Επίσης καταργήθηκε και ο περιορισμός που είχαμε το ενός καθήμενου ανά τραπέζι. Mm-hmm. Έτσι λειτουργούσαμε τουλάχιστον. Απλά έπρεπε να μπουν μέσα με πιστοποιητικό εμβολιασμού νόση rapid test. Τώρα λογικά θα ισχύουν όλα αυτά και οι μάσκες. Κοιτάξτε, αυτά που ξαναπεί την άλλη φορά, τα πρακτορία, όσο και αν ήταν δύσκολο, τηρούσαν στα όλα τα μέτρα που βγαίνανε και δεν είχε φανεί και κάτι ότι να υπάρχει το πρακτορείο να ξεκινάει κάποια μετάδοση τέλος πάντων ή υπερμετάδοση οτιδήποτε. Αλλά τώρα τα τελευταία ειδικά ήταν πολύ δύσκολα, γιατί θα έπρεπε να έχουμε έναν υπάλληλο μόνο στην πόρτα για να ελέγχει και πολλά πρακτορία δουλεύουν με ένα άτομο. Και οπότε φανταστείτε να είναι πίσω από τον πάγκο, να μπορεί να εξυπηρετήσει, να πάει στην πόρτα, να ελέγξει. Και αν του ξεφύγει κάποιο, τα ποσά και τα πρόστιμα είναι τεράστια. Ναι. Οπότε η πίεση που δεχόμαστε πέρα από την οικονομική και όλη την άλλη είναι μεγάλη για όλους τους επαγγελματίες. Πώς γίνεται όλη η διαδικασία, κύριε Τζέμα, γιατί γνωρίζουμε ότι ο πράκτορας πρέπει να είναι πίσω συνεχώς από την ειδική μηχανή, προκειμένου να μπορέσει να εξυπηρετήσει τους πελάτες του. Δηλαδή, εσείς, για παράδειγμα, είστε μόνος σας μέσα στο μαγαζί. Θα πρέπει να σηκώνεστε, να τρέχετε στην είσοδο, να κάνετε τον έλεγχο, να ξανατρέχετε πίσω από τη μηχανή. Πώς λειτουργεί όλο αυτό, όπως νομίζω είναι αρκετά δύσκολο. Αυτό ή αλλάξανε κάποιες βάρδιες, αναγκαστήκαμε κάποιοι να μεγαλώσουμε το ωράριο κάποιων υπαλλήλων που είχαμε, ή κάποιοι μάλιστα να πάρουν και υπαλλήλους για να μπορούν να τα απεξέλθουν στο να είναι σωστή, να ελέγχει κάποιος την πόρτα. Mm-hmm. Αλλά αυτό βέβαια όπως καταλαβαίνετε δεν είναι εύκολο να γίνει από όλους. Οπότε είναι δύσκολο το να είσαι πίσω από τον πάγκο, να εξυπηρετείς, μετά να φεύγεις, να ελέγχεις την πόρτα, ποιος θα βρει, ποιος θα κάνει. Είναι δύσκολο. Έγινε προσπάθεια, αλλά
Mm-hmm. Καταλαβαίνετε ότι... Ναι, έχουν μετατραπεί όλοι οι επιχειρηματίες σε ελεγκτικά όργανα, βλέπουμε σιγά σιγά, κύριε Τζίμα. Δεν ξέρω πόσο είναι πρακτικό αυτό για εσάς τους ίδιους. Αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι δέχεστε σίγουρα μεγαλύτερη πίεση, ωστόσο η μεγαλύτερη πίεση που δέχεστε είναι η πτώση του τζίρου. Με βάση λοιπόν όσα μας αναλύσατε προηγουμένως, πώς βλέπετε την επόμενη μέρα? Θα έχετε κάποια ακτίδα αισιοδοξίας ότι θα στρώσει η κατάσταση, ή προς το παρόν είναι άσχημα τα πράγματα? Η επόμενη μέρα καταρχήν για μένα είναι η Δευτέρα με τα καινούργια τα μέτρα, η οποία θα είναι ακόμα πιο δύσκολη, σας είπα πριν, και σε εποχή και σε μήνες πολύ δύσκολες. Από εκεί πέρα καταλαβαίνω ότι είναι κάτι παγκόσμιο, κάτι πρώτη φορά το ζούμε. Σε χαρτογράφητα νερά πάμε, δεν έχει ξανατιμητοποιηθεί αυτό. Και ελπίζω να τελειώσει όσο πιο σύντομα γίνεται, αλλά το λέμε νομίζω και πέρυσι τα ίδια λέγαμε. Ναι. Και είχαμε βαστήθει ελπίδες στο εμβόλιο και λέγαμε, μάλιστα θυμάμαι πολύ καλά, άντε ρε παιδί μου να βγουν τα εμβόλια, να τα κάνουμε, να ερεμήσουμε. Τώρα έχουμε άλλα θέματα. Βγήκαν τα εμβόλια, αλλά έχουμε άλλα θέματα που υπάρχουν. Mm-hmm. Και αυτό τραβάει και έχει κουράσει. Και έχει κουράσει και ψυχολογικά, έχει κουράσει και οικονομικά. Mm-hmm. Και νομίζω ότι θα πρέπει να γίνει μια τεράστια προσπάθεια από όλους για να τελειώσει όσο το δυνατόν πιο γρήγορα. Να πάρουμε πίσω τις ζωές μας, τις δουλειές μας. Mm-hmm. Γιατί νομίζω ότι 3 χρόνια είναι πολλά και δεν ξέρω, πρέπει να βάλουμε τα πράγματα κάτω, να σκεφτούμε όλοι, να αφήσουμε πέρα εγωισμούς ή οτιδήποτε ή ξέρω εγώ, να εμπιστευτούμε τους ειδικούς, έτσι, και να προχωρήσουμε, να κάνουν και οι κυβερνήσεις τα σωστά μέτρα, γιατί σίγουρα κάτι δεν κάνει σωστά για να τα ζούμε αυτά, ούτε ενημένως σωστά τον κόσμο ίσως ή οτιδήποτε άλλο. Τέλος πάντων, όλοι πρέπει να προσπαθήσουμε αυτό το πράγμα πριν να τελειώσει όσο πιο σύντομα γίνεται. Αυτό είναι το πιο βασικό, κύριε Τζίμου, να προσπαθήσουμε όλοι για τη μη διασπορά του κορονοϊού, να τηρούμε φυσικά τα μέτρα ασφαλείας. Βλέπουμε ότι τα κρούσματα είναι πάρα πολύ ψηλά και σε τοπικό και σε πανελλαδικό επίπεδο. Δυστυχώς δεν είναι αισιόδοξα τα πράγματα και από το μέτωπο της πανδημίας του κορονοϊού. Κλείνοντας, ήθελα να σας ρωτήσω, αισιοδοξείτε σχετικά με την ικανοποίηση των ετοιμάτων σας? Είπατε ότι ζητήσατε ορισμένα πράγματα, επιδότηση ενοικίου για παράδειγμα ή επίδομα θέρμανσης. Πιστεύετε ότι θα ικανοποιηθούν αυτά τα αιτήματα? Δεν ξέρω, δεν είμαι αισιόδοξος. Mm. Τα πράγματα αλλάζουν κάθε μέρα. Δηλαδή και εγώ για το πώς άμενε τα μέτρα από Δευτέρα στα καταστήματά μας, άλλα ξέραμε μέχρι πριν από λίγο, στο μεσημέρι. Mm. Και τα αλλάξαν τελώς τα πράγματα τώρα. Όπως, ναι, και... Κοιτάξτε, δεν υπάρχει. Εάν δεν στηρίξει τις επιχειρήσεις, θα τελειώσει σε κάποια φάση ο κορονοϊός, θα έχει λυθεί το θέμα και δεν θα υπάρχουν μόνο λουκέτα στα μαγαζιά και κόσμο στα συγχύρια και στην ενεργεία. Οπότε δεν πάει να πει να λύσω το ένα και να μην υπάρχει αύριο. Πρέπει κάπως να τα δούμε και τα άλλα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Είναι θεωριακό σημείο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που είπατε, κύριε Τζίμα, και πάρα πολύ περιγραφικό. Μπορεί να έχουμε κάποια μέρα την ελευθερία μας όσον αφορά τον κορονοϊό, αλλά να μην κυκλοφορεί ψυχή έξω για οικονομικούς λόγους. Πραγματικά πρέπει να προσέχουμε όλοι να τελειώνουμε μια και καλή με αυτή την υγειονομική και οικονομική κρίση. Δεν ξέρω αν έχετε να συμπληρώσετε κάτι πάνω στη συζήτησή μας, το οποίο παρέλειψα να σας ρωτήσω. Όχι, νομίζω. Τα καλύψαμε. Όλα, ναι. Τώρα να δούμε, περιμένουμε. Εγώ να ευχηθώ να πάνε όλα καλά, κύριε Τζίμα, να μην αντιμετωπίσετε πρόβλημα με την εφαρμογή των νέων μέτρων, να κυλά ομαλά η διαδικασία και φυσικά να έρθουν καλύτερες ημέρες και για τον κλάδο σας, αλλά και για όλον τον κόσμο. Και πάλι σας ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Καλό βράδυ. Καλό σας βράδυ. Να αλλάξουμε θέμα. Κατά τη διάρκεια της συνεδρίασης της Οικονομικής Επιτροπής της Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας, τα μέλη της αντιπολίτευσης σχολίωσαν έντονα την αντιπεριφερειάρχη της Περιφερειακής Ενότητας Κοζάνης, Κατερίνα Δάδα-Μόγια, για το πρώτο δελτίο τύπου που εξέδωσε και στο οποίο ανέφερε ότι εισηγήθηκε μία σειρά από σημαντικά έργα στην Επιτροπή Παρακολούθησης του ΕΑΠ 2012-2016. Πάμε να παρακολουθήσουμε τι ακριβώς συνέβη. Θα ήθελα λίγο, είδα μέσα και την κυρία Δαδαμόγια, σωστά? Ναι. Θα ήθελα λίγο να κάνω μία τοποθέτηση. Είδα ένα δημοσίευμα, καταρχάς να της ευχηθώ καλή επιτυχία στο έργο της. Είδα ένα δημοσίευμα εχθές για κάποια θέματα, τα οποία από ό,τι διάβασα εισηγείται η κυρία Δαδαμόγια. Νομίζω ότι αυτά τα περάσαμε η Οικονομική Επιτροπή
Επί του κυρίου Τζούμαρη, αν δεν κάνω λάθος. Λοιπόν, στον πόρο θα εισηγήθηκε. Προς τον πόρο τι θα πει, έτσι όπως διαβάζετε, είναι δηλαδή, προσέξτε λίγο. Αυτό που θέλω να πω και το κλείνουμε εκεί, δεν είναι κάτι για συζήτηση περαιτέρω από μένα τουλάχιστον, είναι ότι δεν είναι ωραίο να λέμε και να ξαναλέμε, δηλαδή πράγματα που πέρασε ο προηγούμενος αντιπεριφερειάρχης και μάλιστα περάσαν από την Οικονομική Επιτροπή να τα διατυμπανίζουμε. Δεν ξεκινάμε καλά δηλαδή με αυτό το σκεπτικό και με αυτόν τον τρόπο. Αυτά έχουν περάσει και αν μη τι άλλο υποτιμούν σίγουρα την Οικονομική Επιτροπή αλλά και τον πολίτη που βλέπει και ξαναβλέπει. Δηλαδή θεωρώ ότι είναι κοροϊδία. Από εκεί και πέρα, πείτε μου. Χθες συνεδρίασε η Επιτροπή το προχθές συνεδρίασε η Επιτροπή του ΠΟΡ και προφανώς η κυρία Δαδαμόγια εκεί έκανε την εισήγησή της και γράφτηκαν αυτά που εισηγήθηκε εκεί στον τύπο. Ναι, δεν είναι, η προφανώς, εισήγηση είχε... όμως είναι του κυρίου Τζούμαρη, γιατί ήρθαν. Ναι, συμφωνώ. Η Οικονομική Επιτροπή ήρθαν με εισήγηση του κυρίου Τζούμαρη. Δηλαδή, ας μην υποτιμούμε το ρόλο των μελών. Η εισήγηση ήταν δεν είναι πλώρο. Ωραία εικόνα αυτή ναι. Και δεν είναι καθόλου ωραία εικόνα. Εγώ θα πω μόνο ότι η εισήγηση ήταν προς τον τοπικό πόρο και όχι προς την Οικονομική Επιτροπή. Αυτό που βγήκε ως δελτίο τύπου δεν λέει αυτό. Εμείς δεν μπορούμε να ελέγξουμε τα μέσα ενημέρωσης πώς θα το μεταφέρουν. Εδώ είναι λάθος. Αν τέλειωσε η Μαρία, να παρέμβω κι εγώ. Ναι, δηλαδή αυτό το πράγμα δεν θεωρώ ότι είναι από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Εδώ έδειχνε δελτίο τύπου. Είναι κοροϊδία και το λέω γιατί εγώ με πήραν αρκετοί τηλέφωνο και μου είπαν διάφορα πάνω σε αυτό ότι τα περάσαμε ήδη. Κυρία Καρυπίδου, το γνωρίζετε πολύ καλά. Σε οποιαδήποτε περίπτωση, όλες τις διοικήσεις έχουν συνέχεια. Άρα, για μας δεν έχει σημασία αν αντικαταστήθηκε ο κύριος Τσούμαρης με την κυρία Δαδαμόγια. Γι' αυτό λέω ότι μας υποτιμά, κύριε Πρόεδρε. Δεν χρειάζεται εσείς να παίρνετε το μέρος κάποιου. Δεν το λέμε για να υπερασπιστούμε ο ένας τον άλλον. Αυτό που λέω είναι ότι υπάρχει μια συνέχεια στα έργα και είναι ωραίο αυτό να μένει έτσι. Δηλαδή, δεν υπάρχει παρθενογέννηση. Αυτά περάσαν Οικονομική Επιτροπή. Έχουν εγκριθεί. Μα έτσι. Δεν έγινε η εισήγηση στην Οικονομική Επιτροπή. Άρα αυτό εννοώ. Αφήστε με να τελειώσω λίγο, κύριε Πρόεδρε. Δεν ξεκινάμε όμορφα. Αφήστε με να τελειώσω. Δεν χρειάζεται δικηγόρο η κυρία Δαδαμόγια. Αν θέλει, θα μιλήσει μόνη της. Λοιπόν, δεν είναι ωραίο πράγμα, δεν είναι ωραία εικόνα να επικαλούμαστε έργα προηγουμένων ότι είναι δικά μας και τα εισηγούμαστε εμείς. Και το κλείνω εκεί. Η κυρία. Καλημέρα και από μένα. Καλημέρα, κύριε Πρόεδρε. Θα μπορούσα να έχω το λόγο. Ναι, κυρία Δαμόγια. Συγχαρητήρια καταρχήν για την ανάληψη της θέσης και εύχομαι να είστε το ίδιο επιτυχημένος με την κυρία Κατζαβέλη και να ακούσετε τα ίδια καλά λόγια που άκουσε σήμερα από όλα τα μέλη της Οικονομικής Επιτροπής. Ευχαριστώ πολύ και εγώ σας εύχομαι και στην Επιτροπή, επίσημα από εδώ από τη θέση, καλή πορεία και σένα στο έργο, γιατί όντως το έργο που έχεις αναλάβει είναι ιδιαίτερα δύσκολο, αλλά πιστεύω στις ικανότητές σου. Και είμαστε σίγουροι ότι θα έχουμε ένα πολύ καλό αποτέλεσμα στη συνέχεια των ενεργειών του κ. Τζούμερ. Καλή πορεία. Να είστε καλά. Να καλημερίσω και όλα τα μέλη της Οικονομικής Επιτροπής. Χαίρομαι που θα συνεργαστούμε μαζί. Σχετικά με το θέμα που υπόθηκε, είναι ένα δελτίο τύπου το οποίο βγήκε από την Αντιπεριφέρεια ΠΕ Κοζάνης, σχετικά με τη συνεδρία του τοπικού πόρου. Στη συνεδρία του τοπικού πόρου είναι σαφές το δελτίο τύπου ότι εισηγήθηκαν τα θέματα λόγω αρμοδιότητας και τίποτα άλλο. Δεν αναφέρει τίποτα άλλο το δελτίο τύπου. Όπως είπε και ο πρόεδρος της Οικονομικής Επιτροπής, η διοίκηση έχει συνέχεια. Χρέος μας είναι να προβάλλουμε το έργο του κάθε οργάνου. Δεν απαξιώνεται η Οικονομική Επιτροπή. Σαφώς έτσι είναι η διαδικασία. Κάθε πρόταση περνάει πρώτα από την Οικονομική Επιτροπή και στη συνέχεια από την Επιτροπή του τοπικού πόρου. Η εισήγηση έγινε στο πλαίσιο των αρμοδιοτήτων μου. Ως όφυλα, μου έδωσε το λόγο ο πρόεδρος και εισηγήθηκα. Οι περιφερειάρχοι που συνεργάζεστε, τις συμπολίτες. Κύριε Κάτα, τα δελτία τύπου προβάλλουν το έργο της Περιφερειακής Αρχής και ωραία, των οργάνων. Ο κόσμος δεν το καταλάβει. Δεν προβάλλουν τα άτομα τα οποία κατέχουν τις θέσεις. Δεχόμαστε τη λάθος διατύπωση που κάνατε στο δελτίο τύπου και ευχόμαστε από την αρχή. Δεν υπήρχε καμία λάθος διατύπωση, κύριε Κάτανα. Η διατύπωση ή μάλλον η αναφορά. Είναι σαφές το δελτίο τύπου. Όποιος θέλει μπορεί να τρέξει να το διαβάσει. Έχει απαντηθεί, έχουν ακουστεί όλες οι απόψεις. Κύριε Πρόεδρε, θα ήθελα να το κλείσουμε το θέμα. Ναι. Για το. Μεταξύ των συλλόγων που ξεκίνησαν τις δραστηριότητες τους περιλαμβάνεται και ο Πολιτιστικός Σύλλογος Καστοριάς Αθανάσιος Χριστόπουλος. Η πρόεδρος του συλλόγου, Άννα Χατζηλεοντιάδου, αναφέρθηκε στα τμήματα που λειτουργούν αυτό το διάστημα.
Πολιτιστικοί σύλλογοι της Καστοριάς εδώ και λίγο καιρό έχουν ξεκινήσει και πάλι τις δραστηριότητές τους, μεταξύ αυτών και ο Πολιτιστικός Σύλλογος Αθανάσιος Χριστόπουλος, τα περισσότερα τμήματα του οποίου λειτουργούν. Ο Πολιτιστικός Σύλλογος Καστοριάς Αθανάσιος Χριστόπουλος συμμετείχε στην τελευταία εκδήλωση του Προοδευτικού Συλλόγου μαζί και με άλλους συλλόγους της πόλης μας. Εκτός βέβαια από εκείνη την εκδήλωση, συμμετείχε και στην ενθρόνηση του Δέσποτά μας. Δειλά-δειλά αρχίζουμε και όλοι οι σύλλογοι μαζί συμμετέχουμε σε δράσεις και δραστηριότητες. Ο σύλλογος συγκεκριμένο, ο Αθανάσιος Χριστόπουλος, αυτή τη στιγμή λειτουργεί με πλήρη ανάπτυξη του εικαστικού τμήματος, δηλαδή τα τμήματα όλων των ηλικιών είναι και δημιουργούν, το τμήμα της φωτογραφίας, το τμήμα το χορευτικό ενηλίκων, όπως επίσης και το παιδικό θεατρικό παιχνίδι. Δυστυχώς, οι χοροδίες μας δεν μπορούν σε αυτή τη φάση να λειτουργήσουν, διότι οι αποστάσεις και τα μέτρα που δίνουν και τα πρωτόκολλα που πρέπει να τηρηθούν είναι αδύνατον. Θα πρέπει να είναι 2 μέτρα απόσταση ο κάθε χοροδός και να τραγουδάει με μάσκα. Αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο και αδύνατο. Ακόμα και στα μουσικά σχολεία που είναι υποχρεωτικό να γίνονται χοροδίες, και εκεί γίνονται με πάρα πολύ δυσκολία και σε κάποια δεν γίνονται και καθόλου. Οπότε λοιπόν έχουμε τη χαρά να είμαστε ανοιχτά, να λειτουργούμε έτσι όπως λειτουργούμε και ελπίζουμε σε ένα καλύτερο μέλλον. Ο πολιτισμός έχει καταρακωθεί. Στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε το δελτίο μας. Να έχετε ένα όμορφο βράδυ.